Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριοι Υπουργοί, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, είναι αλήθεια πως οι Υπουργοί της Νέας Δημοκρατίας αλλά και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έχουν την ευτυχία να βρίσκονται αντιμέτωποι με τεράστια προβλήματα, με πολύ μεγάλα προβλήματα. Και το λέω αυτό διότι το μέγεθος των προβλημάτων δίνει αξία και κύρος στους πολιτικούς και στην κυβέρνηση που μπορούν να τα επιλύσουν. Γιατί απαιτείται θάρρος, απαιτείται τόλμη και παραφράζοντας τον Ανδρέα Κάλβο, θέλει αρετή και τόλμη η ελευθερία, θέλει αρετή και τόλμη η επίλυση των μεγάλων προβλημάτων, ιδιαίτερα όταν αυτά είναι και χρονίζοντα. Όπως είναι το ζήτημα της Λάρκο που ταλάνει σε πάρα πολλές κυβερνήσεις και φτάνει μέχρι σήμερα χωρίς να έχει επιλυθεί και που καλείται η σημερινή κυβέρνηση, οι σημερινοί υπουργοί να δώσουν τέλος σε όλη αυτή τη διαδικασία. Και ξέρετε, ο λαός μας λέει πως οι έξυπνοι μαθαίνουν από τα λάθη των άλλων, ενώ οι ανόητοι από τα δικά τους. Και νομίζω ότι το λάθος που έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ να μην μπορεί να απολύσει λιγνητικές μονάδες όταν θέλησε να τις εκχωρήσει σε ιδιώτες, θα πρέπει να το αποφύγουμε. Θα πρέπει να το αποφύγουμε μέσα από μια διαδικασία εξαιρετικά προσεκτική, με αποφασιστικότητα όμως, με σχέδιο και με πλάνο συγκεκριμένο, ώστε πραγματικά αυτή η επιχείρηση να μπορέσει να συνεχίσει τη δράση της μέσα από μια τελείως διαφορετική διαδικασία. Ξέρετε, η πολιτική είναι η τέχνη του εφικτού και όχι του ιδεατού. Και κρίνεται εκ του αποτελέσματος. Και αποτέλεσμα μπορεί να παράξει μόνο εκείνος που ασκεί πολιτική. Η αντιπολίτευση έχει την πολυτέλεια, έχει τη δυνατότητα να επιδίδεται σε θεωρητικολογίες, να αναπτύσσει όποιο αφήγημα θέλει, χωρίς αυτό να μπορεί να κριθεί στην πράξη. Το έχω ζήσει ως δήμαρχος πάρα πολλές φορές. Όταν όμως καλείται η αντιπολίτευση να έρθει στην κυβέρνηση, τότε μπορεί να αποδείξει εν δυσπράγμαση πώς μπορεί να δώσει λύσεις στα όποια ζητήματα την ταλανίζουν. Και είμαι από εκείνους, ξέρετε, που πιστεύουν ότι ήταν ευτύχημα που η αριστερά είχε την δυνατότητα και την ευκαιρία να διοικήσει τη χώρα. Αφενός μεν γιατί έτσι έδειξε τις δυνατότητές της, από την άλλη όμως πλευρά απέδειξε πως το αριστερό αφήγημα ήταν κενό περιεχομένου. Διότι όταν είσαι στα έδρανα της αντιπολίτευσης μπορεί να έχεις μαγικές λύσεις και μαγικό ραντί για όλα τα προβλήματα. Όταν καλείσαι όμως να τα αντιμετωπίσεις στο πεδίο, τότε αποδεικνύεται πόσο ρεαλιστής, πόσο πραγματιστής, πόσο αποφασιστικός και πόσο ταυτόχρονα είσαι εντός του πεδίου. Και αποδείχθηκε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν εκτός πεδίου. Με αποτέλεσμα όλα αυτά τα ζητήματα να έχουν φτάσει σήμερα στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και βλέπετε ο πληγωμένος γίγαντας η Λάρκο να χρωστά στον ξυπόλυτο γίγαντα, στη ΔΕΗ. Τη ΔΕΗ που επίσης ήταν μια βόμβα στα χέρια της κυβέρνησης όταν ανέλαβε, που κινδύνευε να βυθίσει στο σκοτάδι όλη την Ελλάδα, όλες τις Ελληνίδες και όλους τους Έλληνες και που χάρη σε γενναίες και έγκαιρες παρεμβάσεις της κυβέρνησης έβγαλε τη μύτη έξω από το νερό, χωρίς να σημαίνει ότι έχει επιλυθεί το πρόβλημά της. Θυμάστε τις περιβόητες νόμοι, εκείνες τις δημοπρασίες που πωλούσαν ρεύμα σε τιμές κάτω του κόστους στους ιδιώτες και έβαζαν εκατοντάδες εκατομμύρια χρέη στη ΔΕΗ. Έχουμε την πολυτέλεια ως κυβέρνηση, ως κοινωνία να συνεχίζουμε με αυτούς τους ρυθμούς? Όχι βέβαια. Και γι' αυτό εκτιμώ, κύριοι Υπουργοί, ότι ορθά πράτετε και κινείστε προς αυτή την κατεύθυνση και για τη Λάρκο. Η κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας είναι στο πλευρό σας, σας στηρίζει, σας υποστηρίζει και είμαι και βέβαιος πως και ο ελληνικός λαός στέκεται στο πλευρό σας, διότι κατανοεί το μέγεθος του προβλήματος, αλλά και κατανοεί πως στην παρούσα φάση είναι μονόδρομος αυτή η διαδικασία. Και επειδή άκουσα από τον κύριο Βαρουφάκη να ισχυρίζεται πως η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας επενδύει πολιτικά στο επενδυτικό κλίμα, στην αναπτυξιακή προοπτική και δεν δίνει βάση στις κοινωνικές δράσεις, νομίζω ότι η συγκεκριμένη συζήτηση, ο κ. Τσακαλώτος, ναι, έχετε δίκιο, ο κ. Τσακαλώτος, βλέπετε ο ένας διαδέχτηκε τον άλλον, με αποτέλεσμα να υπάρχει αυτό το μπέρδεμα. Ο κ. Τσακαλώτος το είπε πραγματικά.
Η σημερινή όμως συζήτηση αποδεικνύει ακριβώς το αντίθετο. Ότι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έχει βεβαίως κοινωνικό πρόσημο. Και γι' αυτό μια δέσμευση του Πρωθυπουργού της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας προεκλογική για ταχύτερη αναστήλωση της μεσαίας τάξης αλλά και των ευαίσθητων, των ευάλωτων κοινωνικών ομάδων έρχεται και γίνεται πράξη μέσα από την νομοθέτηση της πράξης νομοθετικού περιεχομένου που προϋπήρξε. Και αυτό γιατί όλοι μας έχουμε επίγνωση της κατάστασης της χώρας μας, των δύσκολων καιρών που διέρχονται κυρίως οι ευάλωτες πληθυσμιακές ομάδες μας. Και αυτή την επίγνωση ερχόμαστε να της δώσουμε απάντηση με έργα και όχι με λόγια. Και ποια είναι αυτά τα έργα? Η μείωση του έμφυα δεν κινείται προς αυτή την κατεύθυνση. Η εμπροστοβαρής καταβολή του πετρελαίου θέρμανσης δεν κινείται προς αυτή την κατεύθυνση. Το επίδομα της γέννησης δεν είναι ένα μέτρο που στηρίζει την οικογένεια και μάλιστα, προσέξτε, σε μία περίοδο που αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι η υπογεννητικότητα δεν είναι πλέον βραδιφλεγής βόμβα στα θεμέλια της ελληνικής κοινωνίας. Είναι μια βόμβα έτοιμη να σκάσει στα χέρια της ελληνικής κοινωνίας, δημιουργώντας απαξίωση και δημιουργώντας μειονεκτικότητα απέναντι σε όλες τις άλλες πληθυσμιακές ομάδες που αυξάνονται ραγδαία και που μας πιέζουν πλέον με έναν ιδιότυπο επικισμό. Η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ βέβαια είχε φροντίσει το Μάιο του 19 να μην αφήσει ούτε ευρώ για το κοινωνικό μέρισμα, τότε εκφράζοντας το περιβόητο 13η σύνταξη, που όμως, προσέξτε, αποδείχθηκε για μία ακόμη φορά ότι αυτά τα φθηνά προεκλογικά κόλπα δεν έχουν αντίκρισμα στην κοινωνία. Δεν παράγουν κοινωνικό και πολιτικό αποτέλεσμα, κάτι που αποδείχθηκε και στις εκλογές του Ιουλίου, όπου οι πολίτες δώσαν μια ευρεία πλειοψηφία στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και αν μη τι άλλο, κύριε Υπουργέ, μας έχουν δώσει εντολή να προχωρήσουμε με αποτελεσματικότητα, με αποφασιστικότητα και με ταχύτητα για να δώσουμε λύσεις σε όλα εκείνα τα ζητήματα που ταλανίζουν την ελληνική κοινωνία. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε συνάδελφε.